οποίο σε πολλές περιπτώσεις ξεπερνάει και τους 40 βαθμούς. Ένα ιδιαίτερα πρωτότυπο τρόπο διάλεξε ένας ιδιοκτήτης καφετέρειας στο Παγκράτη για να προσελκύσει πελάτες οι οποίοι δεν μπορούσαν να πιούν τον καφέ τους ούτε υπό σκιά. Η Αθήνα θύμιζε σήμερα καμίνι, καθώς το θερμόμετρο άγγιξε τους 41 βαθμούς. Είναι ψήξη εξωτερικού χώρου, μειώνει τη θερμοκρασία 5 βαθμούς και γενικότερα κρατάει σταθερή τη θερμοκρασία στον χώρο μέσα. Δημιουργεί μια προστατευτική ασπίδα από τη ζέστη. Δημιουργεί σαν ένα air condition, ας πούμε, εξωτερικό. Εντάξει, βελτιώνει την κατάσταση.